και είναι αυτό εξαγριωμένα, θέλω να κηρύξω στα γρανή. Ρε Παντελή, είμαι πιο άτιμος και από ένα σκύλο. Γαβ, γαβ, γαβ. Γαβ, γαβ, γαβ. Λέω φίλε, εγώ σήμερα θα πάω αγώνα και θα βγάλω αυτό το σκύλο που κάνει γο, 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 γο. Ωραία Παντελή, άμα δεις ο αδερφός μου τρέχει σαν το τσιτά. Αυτό δεις το τσιτά. Ωραία φίλε, πρέπει να πάμε στο ελληνικό κήπο να δούμε τα βιντεάκια που κάνουν. Θα το ξανακάνουμε από την αρχή. Θα το ξανακάνουμε από την αρχή, δεν ήταν ωραίο. Καλά. Φίλε το Μιχαλάκη, πάμε στην κόρνα που κάνει. Εμένα της μαμάς μου το μηχανάκι, το λάστιχο μου κάνει σκολιά, κάνει Ωραία φίλε, σε λυπάμαι. Εγώ έχω πάρει μια φορά ένα ποδήλατο που το φέρα έκανα άμα δεις πως κάνει το ξυπνητήριο μου, το ξυπνάω, κάνει σαν το σκύλο. Εγώ έχω ένα ξυπνητήριο που κάνει τη γάτα. Εμένα το άλλο μου κάνει κάπως εμένα το μέγεθος μου κάνει κάπως άμα δεις πως έχω θυμώσει με το φίλο μου το Γιάννη όταν παίρνει, όταν με δίνει μια μπάτα και κάνει κάπως Ωραία, φοράει αυτό. Εμένα με έχει δώσει μια μπάτσα από το φίλο μου Παύλα. Άμα δεις πως ακούστηκε έτσι. Εμένα μια φορά μου έδωσε μια μπουνιά και έκανε κάπως στη μούρη μου. Και εμένα με έχει δώσει μια μπουνιά. Άμα δεις πώς Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Το παιχνίδι αυτό λέγεται «Μην πεις το πράγμα». Ποιο πράγμα θα θέλετε πολύ? Εσένα? το ωμέγα. Ναι, δεν μου αρέσει κανένα. Ένα πράγμα. Δεν λέω. Ποιο? Δεν μου αρέσει. Το γάμο. Το πράγμα, ωραία. Λοιπόν, δεν θα πούμε το γράμμα δέλτα. Όχι. Το έστειλα. Ωραία. Είτε στο σχολείο και μιλάτε και δεν θα πρέπει να λέτε το γράμμα εύκολον. Ξεκινάμε, ναι. Πάρα φέρω το χρόνο. Για πόσα λεπτά? 2 λεπτά. Ο χρόνος ξεκινάει, μιλάτε τώρα και η κρίκα και δεν πρέπει να λέτε το γράμμα Δηλαδή, όταν πρέπει να πούμε Παντελή, δεν είναι Παντελή. Παντελή. Το παιδιά, το Αλφαγιώτα, όχι. 1, 2, 3, πάμε. Νικολτά. Το τι κάνεις δεν έκανα. Γίνεται. Τι κάνεις? Καλά, διάβασε. Διάβασε. Δεν Νικολτά. Κάνεις αρχίσεις. Γιατί? Γιατί? Θα κάνω εγώ. Χάσες! Και τι έχασες? Κέρδισα! Χάσες! Κέρδισα!